Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση, με τιμή μας. 28 Δευτέρου 2023, η μέρα που άλλαξε η ζωή όλων μας, με διαφορετικό τρόπο για τον καθένα. Η κοινωνία δεν θα είναι ποτέ ξανά η ίδια, αλλά ούτε και η εξουσία, όσο αφορά τη δημόσια εικόνα της. Ένα φρικτό έγκλημα γίνεται η αιτία να φανερωθεί όλη η διεφθαρμένη πραγματικότητα, από όρια χρόνιας κρατικής ασυδοσίας και ατιμωρησίας. Παθογένεια το χαρακτηρίζουν οι ειδικοί. Χρόνια παθογένεια το ονοματίζουν οι πραγματικοί ένοχοι και υπεύθυνοι. Στη συνέχεια νύπτουν τα σχήρασταν και συνεχίζουν την κανονικότητά τους, διατηρώντας αυτή την εγκληματική παθογένεια, επιδεικνύοντας πως το θέμα δεν τους αφορά. Λες και δεν είναι στις υποχρεώσεις τους η θεραπεία και η λύση των προβλημάτων που ταλανίζουν την κοινωνία. Δεν τους αγγίζουν καν αυτές οι απόψεις. Είναι τόσο μακριά από την ουσία και το στόχο της εξουσίας τους. Και ψέματα, αδιανόητα ξυδιάντροπα ψέματα, γεμάτα ηρωνία και αλαζονία. Η αλαζονία της σιγουριάς πως είμαι ανώτερος όλων των άλλων και κανείς δεν μπορεί να με κουνήσει από τη θέση που εκγενετής με προόρισα. Δυνατή προπαγάνδα. Ολόκληρες ομάδες επικοινωνιολόγων έχουν συστρατευτεί, πληρωμένες πιθανότατα με δημόσιο χρήμα, προσπαθούν να μας πείσουν για το αντίθετο από αυτό που βιώνουμε. Μα είναι δυνατόν? Μάθαμε να μην πιστεύουμε στα μάτια και τα αυτιά μας. Συνηθίσαμε στην κακοποίηση. Πιστέψαμε ότι δεν μας αξίζει τίποτα καλό και ότι έτσι θα είναι πάντα η ζωή μας. Αβέβαιοι, αυτό θεωρούν κανονικό. Αυτό τους εξασφαλίζει. Αυτό τους κινεί. Η αβάσταχτη βεβαιότητα του εγώ. Μας απαντούν με γελίο κινησμό και αυθάδεια, παρακάμπτοντας το συμβάν. Έτσι λειτουργούσαμε πάντα. Γιατί τώρα να αλλάξουμε? Τόσα χρόνια ήσασταν υπομονετικοί και άβουλοι, υποταγμένοι στην κακοποίησή σας, αποδεχόμενοι πυθύνια τα κρατικά εγκλήματα το ένα μετά το άλλο. Ήταν η κακιά η ώρα. Ήταν οι κακές οι ώρες. Σας επιτρέπαμε μερικές στιγμές διαμαρτυρίας που γρήγορα τις σβήναμε, ίσα-ίσα για να ξεθυμάνετε. Από εδώ και στο εξής, θα πασχίζουν να σβήνουν τις διαμαρτυρίες μας όλο και πιο γρήγορα. Με απαξίωση, με πρόστιμα, με καπνογόνα, με ό,τι περνά από το γεμάτο εξουσία χέρι τους. Όχι, αρκετά. Και το όχι μας είναι όχι. Και γι' αυτό το έγκλημα των τεμπών, όπως και για τα όλα προηγούμενα εγκλήματα, καμωμένα από τις άλλες κυβερνήσεις, πιστεύουν πως θα μείνει χωρίς τιμωρία. Γιατί αυτοί που το τέλεσαν βρίσκονται στην εξουσία και έχουν την νομιμοποιημένη αλαζονία να αποφασίζουν οι ίδιοι αν θα οδηγηθούν στη δικαιοσύνη ή όχι. Ασύλληπτο, ακόμη και ως ιδέα, αδιανόητη ακόμη και αναφορά του σε μία πρόταση. Όμως αυτό το βιώνουμε. Δούλεψε καλά η μεθοδική χρόνια κλίση εγκεφάλου και χωρίς ουσιώδη αντίδραση φτάσαμε πλέον εδώ. Θάβουμε τους νεκρούς μας και βλέπουμε σε βίντεο τη συγκάλυψη του εγκλήματος και της λαθρεμπορίας από τους κυβερνώντες, σαν να παρακολουθούμε ταινία τρόμου και όχι την ίδια την πραγματικότητα. Σε επιτήρηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την κατάργηση του κράτους δικαίου σε μια κατά τα άλλα δημοκρατική χώρα. Ζούμε την απόλυτη κατάρρευση της δικαιοσύνης, της δημοκρατίας, τη φήμωση της ελευθερίας του λόγου και της σκέψης, της ισονομίας, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Όλα αυτά μαζί με τη φτώχεια που γεννά βεβαιότητα για το αύριο. Άρα για πόσο κουράγιο να βρεις να αντιδράσεις? Ευτελισμός της αξιοπρεπούς διαβίωσης, της υγείας, της παιδείας. Συνηθίσαμε να μην απαιτούμε, να μην διεκδικούμε, να μην πιστεύουμε ότι αξίζουμε το καλύτερο. Μυρολατρικά αφεθήκαμε στην παραβίαση κάθε ιερού και όσιου. Είμαστε σε επιτήρηση για το κράτος δικαίου. Το αντιλαμβάνεστε? Και οι ένοχοι τι λένε γι' αυτό? Κατηγορούν τους ορφανούς γονείς για διασυρμό της χώρας. Να συμβαίνει δηλαδή στο σπίτι μας η απαράμιλη βία και να κατηγορείται όχι όποιος την τελεί, αλλά όποιος τολμά να την εκφράσει. Εμείς οι ορφανοί γονείς όμως, μαζί με την κοινωνία, επιζητούμε την οριστική ίαση των παθογενειών, τη θριαμβευτική επάνωδο του κράτους δικαίου, μέσα από την παραδειγματική τιμωρία των ενόχων, των διεφθαρμένων, των μόνιμα καλοβολεμένων εις βάρος όλων μας.
Είναι ευτελιστική και γελία εικόνα όσων τρέμουν μη χάσουν τα προνόμια και τις θέσεις τους. Οποία κατάντια, ο σκοταδισμός και η τυραννία ενδύονται το φιλελεύθερο λαμπερό δημοκρατικό καθεστώς, μέσα από τηλεοπτικές δηλώσεις υπόλογων πολιτικών και των υποστηρικτικών τους δημοσιογράφων. Ανθρωποειδή, που φέρουν μεν πτυχίο δημοσιογραφίας, αλλά το έχουν μετατρέψει σε κίτρινη και κατάπτυστη φυλάδα. Αντί να τιμούν το δικαίωμα της ενημέρωσης, σκορπίζουν τρόμο και παραπλάνηση. Οι ίδιοι στη συνέχεια συστρατεύονται πολιτικά μαζί τους. Όλα σβήνουν στο βωμό της διαφθοράς και της εξουσίας. Παραπλάνηση και πλήση εγκεφάλου. Στις πλήρως ελεγχόμενες ειδήσεις, αντί να ακούμε δεύτερη χώρα σε διαφθορά η Ελλάδα και προτελευταία σε μισθούς, ακούμε πόσο τυχεροί είμαστε, πόσο σπουδαίοι είναι οι κυβερνώντες και πόσο ασφαλείς και σταθεροί προχωράμε ανωδικά. Αλήθεια, εσείς έτσι αισθάνεστε? Μα σε ποιους απευθύνονται, για ποια χώρα μιλάμε? Σίγουρα όχι για την Ελλάδα που ζούμε εμείς. Παίζουν με το μυαλό μας. Σε αυτή την άδικη και δύσκολη κοινωνία μας έχουν εγκλωβίσει, φροντίζοντας τα καλύτερα μόνο για τους ίδιους και τους καλοβολεμένους ομοίους τους. Από τη μία κατασκεύασαν ένα μικρό βασίλειο, με απίστευτα προνόμια, και από την άλλη ασκούν αποκλειστική και ανεξέλεκτη διαχείριση της τύχης και της ζωής της δικής μας και των παιδιών μας. Σίγουρα έχουν πετύχει ένα πράγμα: την κατηγοριοποίηση των πολιτών, κόντρα στο Σύνταγμα, κόντρα στην ηθική. Οι ολίγοι ευνομούμενοι και εμείς οι ηθαγενείς της μπανανίας, όπως ακούστηκε προσφάτως από τηλεοπτικό στάρ εκπρόσωπο του κίτρινου τύπου. Ανεξέλεγκτοι και άδικοι δρούν αντισυνταγματικά και μονίμως εναντίον του πολίτη. Όμως ποιος θα μας υπερασπιστεί αν όχι εμείς? Εμείς γιατί και πότε χάσαμε τη φωνή μας? Δεν οφείλουμε να διαμαρτυρηθούμε επί της ουσίας για αυτό που μας συμβαίνει και για την κατάντια που καθημερινά βιώνουμε? Δεν οφείλουμε να υψώσουμε το ανάστημά μας, γνωρίζοντας ότι θα σταματήσουμε μόνο όταν δικαιωθούμε πλήρως? Ως μάνα που έζησε το απόλυτο κακό, βαρέθηκα. Κουράστηκα και επανειλημμένως εξοργίστηκα, γιατί άπειρες φορές όλο αυτόν τον καιρό βρέθηκα μπροστά στο εμπόδιο του «τίποτα δεν αλλάζει» και δυστυχώς ζούμε στην Ελλάδα. Τώρα, και ειδικά μετά την απόλυτη συγκάλυψη, μου είναι ασύλληπτο να δεχτώ ότι δεν υπάρχουν επιλογές. Υπάρχουν επιλογές. Αλλά ας βρεθεί ένας από δάφτους επιτέλους να ομολογήσει ότι η δημοκρατία χάθηκε, η δικαιοσύνη αργοπεθαίνει και η ελευθερία του τύπου φυλακίστηκε. Δεν ακούσαμε κανένα πολιτικό αρχηγό να μιλήσει για αυτά, να μιλήσει για επαναφορά των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και αξιών. Δεν κινήθηκε κανείς για κατάργηση των άδικων άρθρων του Συντάγματος που προασπίζουν τη διαφθορά και προφυλάσσουν τους εγκληματίες πολιτικούς. Δεν είδα κανέναν πολιτικό ηγέτη να λέει για τα άδικα του συστήματος και πώς θα αλλάξουν υπέρ του πολίτη. Δεν σχολιάζεται καν. Ταυτοχρόνως όμως αλλάζουν τους νόμους και τις διατάξεις κατά το πώς τους βολεύει, ασταμάτητα. Προσπαθούν ακόμα να γονατίσουν οικονομικά και εμάς τους γονείς με παράλογες φωτογραφικές ξαφνικές τροποποιήσεις. Παρανομούν απροκάλυπτα και κανείς δεν ασχολείται. Αυτό το σάπιο πολιτικό σύστημα όμως μήπως τελικά εξυπηρετεί αρκετούς που βρίσκονται εντός του? Κάποιοι φωνάζουν, αλλά τόσο όσο. Κάποιοι μπαίνουν ήδη σε κρυφές συμμαχίες, με κρυφά ανταλλάγματα. Δημοσίως διαφωνούν, αλλά τι γίνεται και κλεισμένων των θυρών? Άλλοι αλλάζουν με μεγάλη ευκολία κόμματα, εγκαταλείποντας την ιδεολογία που κάποτε υιοθέτησαν, γιατί προφανώς δεν βρέθηκαν εκεί κινούμενοι από αυτή, αλλά μόνο για την καρέκλα. Δεν αισθάνονται καμία ντροπή να κατηγορούν ένα κόμμα και στη συνέχεια να πολιτεύονται με αυτό. Η πρόθεση του ανθρώπου να υπηρετήσει την πολιτική με σκοπό το κοινό καλό αποτελεί γραφικότητα, ουτοπία. Το πολιτικό μας σύστημα στηρίζεται σε σκοτεινά deals, με μοναδικό κίνητρο το χρήμα. Η τύχη της ζωής των παιδιών μας και της χώρας κρίθηκε και κρίνεται από τέτοιες σκοτεινές συμφωνίες, καταχειροκροτούμενες μάλιστα. Σε αυτό έχουμε εγκλωβιστεί τουλάχιστον τα τελευταία 50 χρόνια. Γιατί δεν βλέπουμε μακριά. Δεν εστιάζουμε στην ουσία αυτών που μας συμβαίνει. Νιώθουμε εγκλωβισμένοι. Μας λένε ότι ποτέ δεν θα ξεφύγουμε από αυτό, ό,τι και να κάνουμε. Ίσως γιατί εμείς δεν απαιτούμε από όλους το μοναδικό ζητούμενο. Το ευζήν του πολίτη, σε όλους του τις μορφές, σε όλες του τις διαστάσεις. Ζούσαμε σε μια δημοκρατική χώρα. Μιλήσαμε πρώτοι για δημοκρατία, δικαιοσύνη, ισότητα πολιτών.
Η ελευθερία του λόγου ήταν βασικός πυλώνας της κοινωνίας μας. Σεβαστή και διαπραγμάτευτη μας οδηγούσε στο ορθό. Η απληστία όμως και η αλαζονία εξαφάνισαν οτιδήποτε όμορφο από δίπλα μας, οτιδήποτε δημιουργικό. Τα ίδια μας τα παιδιά, τη συνέχεια της ζωής. Μπήκαμε σε έναν αγώνα δρόμου επιβίωσης, όπου ο καθένας φροντίζει για πάρτι του, ακόμα και εναντίον του άλλου. Αν είναι ποτέ δυνατόν, η καταστροφή ενός ανθρώπου να εξασφαλίζει τη σωτηρία του άλλου. Λες και το να βολευτεί κανείς πρόσκαιρα είναι το πιο σημαντικό. Η δύναμη της αλληλεγγύης μεταμορφώθηκε σε αδυναμία συνείδησης και επιβολή εξουσίας. Σε μια διεφθαρμένη κοινωνία φαίνεται να αισθάνεται κανείς νικητής όταν είναι μέσα σε διεφθαρμένους. Είναι ψέμα όμως ότι σε μια τέτοια άρρωστη κοινωνία θα παραμείνεις υγιής για πάντα. Αντί όλοι μας να είμαστε καλά, όλοι μας ευτυχισμένοι, πετυχημένοι, σε μια ελεύθερη προοδευτική χώρα, όπου όλοι θα μπορούν να ευημερούν, είμαστε καταδικασμένοι να τρέχουμε πίσω από τους δυνάστες μας, για ψίχουλα αυτών που μας ανήκουν ούτως ή άλλως. Ακόμη και τώρα, ακόμη και αυτή τη στιγμή, ένα χρόνο μετά το φρικτότερο γεγονός της ζωής μας και του τόπου μας, για μας υπάρχει ένα όραμα. Ακόμα και αν θάψαμε σε κομμάτια ό,τι πιο ιερό γεννήσαμε, υπάρχουν μέσα μας το φως και η Ανάσταση. Αν κανείς δεν νοιάζεται για μας, θα φροντίσουμε εμείς. Εμείς και όλοι οι φωτεινοί άνθρωποι θα νοιαστούμε για τη ζωή μας, για τα παιδιά μας, όπου κι αυτά, όπου κι αν βρίσκονται. Δεν είναι κομματικό ζητούμενο η εξωπρέπεια και η ευζοία. Είναι ανθρώπινο δικαίωμα που απαιτούμε να επανέλθει άμεσα. Θα φωνάζουμε γι' αυτό. Η οργή μας θα μεταμορφώνεται σε δύναμη. Διακρίνουμε πια τις ειρήνες της παραπλάνησης, αυτές που υπονομεύουν και υποβαθμίζουν την πίστη μας. Γιατί εμείς δεν είμαστε σαν αυτούς. Δεν κινούμαστε από σκοπιμότητες. Λαχταρούμε να βγούμε από το βούρκο και να αναπνεύσουμε ελεύθερα. Εργαζόμαστε προς αυτό. Δεν περιμένουμε βουβή τους δίθεν σωτήρες. Συμμετέχουμε στη θεραπεία μας, στη βελτίωσή μας. Έχουμε την πλούσια ιστορία μας, γεμάτη από ανθρώπους που στάθηκαν παράδειγμα άξιο προς μίμηση. Έχουμε ξαναβγεί από δυσκολίες με σύντροφο τον πόνο. Είμαστε πολύ περισσότεροι από τους καλοβολεμένους. Για τα παιδιά μας, τα νεκρά και τα ζωντανά, το οφείλουμε, θα το κάνουμε. Εγώ έχασα την κόρη μου. Αναλαμβάνω πλήρως τις ευθύνες μου γι' αυτό. Η Μάρθη μου δεν πρόλαβε καν να ψηφίσει. Σας καταθέτω μέσα από την καρδιά μου τα λόγια και τις σκέψεις μου. Είναι λόγια καθάρια, δεν κρύβουν τίποτα. Ακόμα και τις τύψεις μου, για αυτό που συνέβη, και αυτό που θα μπορούσε να ήταν διαφορετικό. Όλα πλέον είναι ξεκάθαρα στο φως της αλήθειας που μας οδηγεί. Οι ρογμές στο σύστημα έγιναν και είναι μεγάλες. Τίποτα δεν μας σταματά. Όλα θα αλλάξουν. Από εμάς, από την κοινωνία, από την ένωση των δίκαιων ψυχών. Η δικιά μας λύτρωση θα είναι αυτό που ήδη συμβαίνει. Ας λείπουν τα παιδιά μας. Τα αγαπάμε πιότερο και από πριν που τα είχαμε στην αγκαλιά μας. Τότε που κοιμούνταν ακόμα στα κρεβάτια τους, ασφαλή, γεμάτα όνειρα και ελπίδα. Αγαπημένα μας παιδιά, μακάρι να γνωρίσαμε από πριν πόσο μεγαλώνει η καρδιά μας για να σας φτάσει.